Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Άλλη μία βραδιά μαζί με τα χρώματα του λόγου. Απόψε θα ασχοληθούμε με θέματα ψυχής και πνεύματος. Απόψε θα ασχοληθούμε με ανθρώπινες καταστάσεις που μπορεί να ρυθμίζουν την πορεία της ζωής μας, μπορεί να μας δημιουργούν λύπη ή χαρά και μπορεί να μας δημιουργούν προβλήματα. Γι' αυτό και αναζητούμε πάρα πολύ συχνά λύσεις. Γι' αυτό και τα χρώματα που χρωματίζουμε την καθημερινότητά μας, πολλές φορές αντί να είναι φωτεινά και όμορφα, είναι σκοτεινά και γκρίζα. Θα μιλήσουμε απόψε, φίλες και φίλοι μου, για συναίσθημα και για λογική. Πώς μπορούν το συναίσθημα και η λογική να επηρεάσουν τη ζωή μας, πώς μπορούν να επηρεάσουν τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους, τις σχέσεις μας με το άλλο φύλο και να μας δημιουργήσουν θέματα. Και αν δημιουργηθούν τα θέματα αυτά, πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε το οποιοδήποτε ζήτημα μας έχει προκύψει. Για αυτά τα καταπληκτικά ζητήματα απόψε, έχουμε δύο εκλεκτούς συνομιλητές, τους οποίους πέμπτω να παρουσιάσω και σε εσάς. Έχουμε απόψε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε για πολλωστή φορά στην εκπομπή μας τον συγγραφέα και πρικισμένο με ένα ιδιαίτερο δώρο από τον Θεό, την έκτη αίσθηση, κύριο Άκη Ρετζέπη. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία. Πώς είστε, κύριε Ρετζέπη? Πολύ καλά. Έχετε υλικό για απόψε? Ασφαλώς έχω, ναι. Θαυμάσια. Δίπλα μου, εξ αριστερών, έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε και πάλι στην εκπομπή μας τον αρχιτέκτονα μηχανικό, αλλά κυρίως ερευνητή. Οτιδήποτε θέματος έχει να κάνει με την αρχαία φιλοσοφία, ιστορία και όχι μόνον, κύριο Ιωάννη Μακρίδη. Καλώς ήρθατε, κύριε Μακρίδη. Χαίρομαι που σε βλέπω. Χαίρομαι επίσης και εγώ που είστε απόψε στη συντροφιά μας και πιστεύω ότι και από την προηγούμενη φορά τα σχόλια που ακούσαμε από τους τηλεθεατές επιβεβαιώνουν ότι η δική σας πινελιά στα χρώματα του λόγου κάθε φορά είναι τελείως διαφορετική από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Είναι ενός αρχιτέκτονα ο οποίος δομεί το οτιδήποτε με ορθά υλικά. Για να δομήσουμε τη ζωή μας με ορθά υλικά, τι χρειαζόμαστε δηλαδή? Το σωστό λόγο. Τον σωστό λόγο. Συναίσθημα και λογική είναι υλικό που χρειαζόμαστε για να δομήσουμε ζωές? Μόνο ο ορθός λόγος δημιουργεί συναίσθημα και λογική. Γιατί αν δεν ξέρεις τον ορθό λόγο το τι σημαίνει, από εκεί πέρα δεν θα υπάρχει και ένα συναίσθημα και θα υπάρχει και καμία λογική. Δεν θα επικοινωνούν οι άνθρωποι σωστά, δεν θα καταλαβαίνονται μεταξύ τους και θα αρχίζουν τα προβλήματα. Όμως ας δώσουμε τον λόγο στον πρωταγωνιστή της εκπομπής μας, ο οποίος πρικισμένος με την έκτη αίσθηση εδώ και πολλές δεκαετίες, καλά το λέω ότι είναι πολλές δεκαετίες. Ναι, πολλές δεκαετίες. Πολλές δεκαετίες. Έχετε δώσει βάση σε αυτό που είπε προηγουμένως ο κύριος Μακρίδης, δηλαδή την σωστή δόμηση της ζωής των ανθρώπων, κύριε Ρετζέπη, αλλά επειδή εσείς λειτουργείτε με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο, πώς εσείς κατευθύνετε τους ανθρώπους με τον δικό σας τρόπο? Λοιπόν, εάν είχαμε τον ορθόν λόγο, σίγουρα δεν θα είχαμε τόσα πολλά διαζύγια. Όταν θέλεις να κάνεις κάποιο αίσθημα, ειδικότητα όταν είσαι παντρεμένος, δεν ξέρεις κάποια πράγματα να προστατεύεις το σπίτι σου. Γιατί το κάνεις αυτό? Εκεί λοιπόν γίνονται λάθη και πάμε εύκολα στο διαζύγιο. Εάν όμως η κυρία ή ο κύριος είχαν στο μυαλό τους ότι αυτό που κάνουν είναι μια περιπέτεια μέσα από το γάμο, η οποία είτε το θέλουμε είτε όχι, δυστυχώς έρχεται για κάποιους. Αν λοιπόν αυτοί προσπαθήσουν να πούνε ότι αυτό είναι μόνο έξω από το σπίτι και δεν θα βάλουμε το αίσθημα μέσα στο σπίτι το εξωτερικό, γιατί όταν το εξωτερικό συναίσθημα το βάζουμε στο σπίτι, βάζουμε στην κυριολεξία τον εχθρό μας μέσα στο σπίτι. Δηλαδή όταν βάζουμε την εξωσυζυγική σχέση. Την εξωσυζυγική σχέση, θέλω μάλιστα να πω. Μέσα όμως στο σπίτι. Ένας γάμος προκύπτει από συναίσθημα συνήθως? Δυστυχώς όχι. Όχι, Όχι. Δηλαδή σήμερα στις μέρες δεν μας μιλάω, είναι αλλιώς τα δεν πράγματα. Μιλάω για το σύνολο. Δεν μιλάω για το σύνολο, γιατί η αγάπη και ο πραγματικός γάμος πράγματι υπάρχει, αλλά δυστυχώς όμως έχει σήμερα εκμηδενιστεί. Πιο πολύ είναι το συμφέρον. Πιο πολύ είναι το συμφέρον. Ναι. Δηλαδή παρασυρώμεθα στα χρήματα.
που για μένα τα χρήματα δεν έχουν καμία αξία. Ναι, αλλά σου λέει ο άντρας και η γυναίκα για να μπορέσουμε να ζήσουμε, να φτιάξουμε οικογένεια σπιτικό, θέλουμε να έχουμε κάποια χρήματα. Ναι, τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, αυτό είχαν στο μυαλό τους και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Κυρία Άκη, εσείς όταν χρησιμοποιείτε την έκτη σας αίσθηση και έχετε απέναντί σας ένα άτομο το οποίο ζητά τη βοήθειά σας, πώς ακριβώς λειτουργείτε, τι βλέπετε απέναντί σας, τι κάνετε? Καταρχήν βλέπω το λάθος. Παντρεμένος ή ανήπαντρος, ό,τι και αν είναι. Ναι, βλέπω το λάθος, το δρόμο που έχει πάρει ο κύριος ή η κυρία. Μάλιστα. Και συνήθως προσπαθώ να μπαλώσω αυτό που έχει κάνει για να κρατήσω την οικογένεια. Αν δεν υπάρχει συναίσθημα, τι κάνετε εκεί? Δηλαδή, το βλέπετε? Ασφαλώς το βλέπω. Το βλέπετε. Κλειστά τα μάτια. Ναι. Κλειστά δηλαδή, βλέπετε μια παγωμένη κατάσταση ανάμεσα, ναι, ας πούμε, στα αυτή πιστεύω ότι βρίσκεται στον 7ο ουρανό. Ναι. Ενώ δεν είναι στον 7ο ουρανό, είναι μόνο η ψυχή της. Απ' την άλλη μεριά είναι τα ψεύτικα σ' αγαπώ. Τα ψεύτικα σ' αγαπώ τα έχετε γράψει και στα δύο σας βιβλία. Και στα δύο μου βιβλία. Και να θυμίσουμε εδώ στους φίλους και τις φίλες που μας παρακολουθούν ότι έχετε συγγράψει βιβλία από πραγματικές καταστάσεις που έχετε ζήσει, από ανθρώπους που γνωρίσατε, βοηθήσατε και σώσατε. Ναι. Αυτά τα βιβλία ποιους τίτλους έχουν, θέλετε να μας πείτε? Το ένα είναι «Αισθηματικές λύσεις». Και το άλλο είναι το φυλακτό της αγάπης. Μέσα εκεί, γιατί πράγματα λέτε? Και τα δύο βιβλία περίπου σε 50 αληθινές ιστορίες. 50. Ναι. Πολλές, πολλές. Ναι. Και μέσα εκεί υπάρχει και συναίσθημα και λογική, έτσι? Ασφαλώς. Εκεί μέσα μπορεί να βρει ο καθένας τον ίδιο τον εαυτό. Τον ίδιο του τον εαυτό. Ναι. Τι όμορφο που ηχεί. Κύριε Μακρύδη, εσείς τόση ώρα παρατηρώ ότι ακούτε μετά προσοχής αυτά που λέει ο κύριος Ρετζέπης. Μετά ευλαβίας. Και μετά περισσότερας ευλαβίας ακούγατε από ότι εσείς ο ίδιος μου περιγράψατε τον κύριο Ρετζέπη να σας συζητά ζωντανά στο χώρο του όταν πήγατε και τον βρήκατε για το θέμα που αφορούσε προσωπική σας κατάσταση. Πιστεύετε ότι το συναίσθημα και η λογική επηρέασε και τη δική σας ζωή? Προσέξτε να δείτε. Όλος ο κόσμος σήμερα, μηδενός εξαιρουμένου, είμαστε εγκλωβισμένοι να ζούμε εκτός συναισθημάτων. Ναι. Διότι όταν δεν υπάρχει χρόνος, ούτε έρωτας υπάρχει, υπάρχει μόνο σεξ. Σωστό. Σχέση γρήγορη. Ναι. Επομένως, αυτά τα οποία προσφέρει ο κύριος Ρετζέπης είναι ότι και ο τρόπος που ομιλεί με τη χαλαρότητα που έχει και όταν τον επισκεφθείς θα δεις ότι δεν είναι να σε εισαγάγει γρήγορα σε κάποια πράγματα για να παίξει τον μάγο, αλλά εκείνο που έχει, εκείνο φανερώνει είτε τώρα, είτε αν πας στο γραφείο του, είτε στα βιβλία του διαβάζοντάς τα, θα διαπιστώσεις ότι συμβαίνουν πράγματα. Παραδείγματος χάρη εγώ, διαβάζοντας το βιβλίο, ναι, μου περιγράφει πάρα πολλά πράγματα που τα έχω ζήσει ο ίδιος. Ακριβώς τα ίδια πράγματα. Και το πώς εξελίχθηκαν με το δικό του τρόπο, εντελώς διαφορετικά, παραδείγματος χάρη όταν ήταν στο στρατό, ναι, και εγώ έκανα τις ίδιες ενέργειες, τις ίδιες πρωτοβουλίες, γιατί είμαι άνθρωπος που παίρνω πρωτοβουλίες, αλλά εγώ έτρωγα φυλακή. Ενώ αυτός κατόρθωνε και έβαζε τον στρατηγό, τον λοχαγό, τι πράγμα ήταν, ναι, και ακολουθούσε αυτά που έκανε ο κ. Ρετζέπης. Δηλαδή, λέτε ότι λόγω της φύσης του, με την έκτη αίσθηση και τα χαρίσματά του... Λόγω του ρυθμού που έχει μέσα του... Τι ρυθμό έχει μέσα του? Τι ρυθμό έχει μέσα του? Πριν από 5-6 χρόνια ρωτούσαν το Μίκη Θεοδωράκη, επί τη επαιτίο των 80 ετών που γιόρτασε, τι είναι αυτό που στη ζωή του έχει κάνει μεγάλη εντύπωση. Ναι. Και απάντησε ο ρυθμός. Αλλά όχι ο ρυθμός της μουσικής, ο ρυθμός της ζωής. Η ζωή έχει ένα ρυθμό. Πού? Αυτή είναι η αξία του κύριου Ρετζέπη. Ότι... Τι όμορφο αυτό. Ναι, είναι η ψυχή μας. Δεν έχει λόγια να πει, αλλά έχει ρυθμό που αναπνέει. Και οι σύγχρονοι άνθρωποι δεν μπορούν να βρουν το ρυθμό, τον έχουν χάσει. Μιλάς με ψυχολόγους να σου πούνε τι είναι η ψυχή και σου λένε «Α, δύσκολο πράγμα, πού να σου πω, η ψυχή είναι μεγάλο πράγμα». Κι όμως η ψυχή είναι 4 γράμματα. Όταν εσείς επισκεφθήκατε τον κύριο Ρετζέπη στο χώρο του, είχατε τον ρυθμό σας ή τον αναζητούσατε? Προσέξτε να δείτε, εμένα τα προβλήματά μου δεν είναι τόσο πολύ ατομικά, αλλά είναι κοινωνικά.
Α, πονάτε κι εσείς για την Ελλάδα όπως ο κύριος Ρετζέπης. Ναι, ναι. Κατάλαβα. Ναι. Άρα εδώ έχουμε κοινό σημείο και οι τρεις, κύριε Ρετζέπη. Ναι, ναι, ακριβώς. Οπότε... Επομένως, με ενδιαφέρει. Εγώ πήγα στον κύριο Ρετζέπη γιατί αυτό που υπήρχε μέσα του και μέσα μου, ναι, έπρεπε να ενωθούνε. Α, σαν έπρεπε να σας έσπρωξε λοιπόν μια τρίτη δύναμη, ε. Να ταυτιστούμε σε έναν χώρο κοινό. Μάλιστα. Και αυτό το πράγμα το διεπίστωσα ότι δεν ήταν λάθος, mm-hmm, αλλά είχε πραγματική ουσία. Αυτό είναι θαυμάσιο. Κυρία Ρετζέπη, εσείς έχετε πει πάμπολες φορές και στις εκπομπές μας και στα βιβλία σας και σε συνεντεύξεις σε τρίτους ότι το Α και το Ω για σας είναι η οικογένεια. Γιατί το λέτε αυτό? Το λέω γιατί αν δεν υπάρξει οικογένεια θα χαθούμε. Δεν θα υπάρξουμε. Η Ελλάδα διατηρεί ακόμη τον θεσμό της οικογένειας, πιστεύετε? Πιστεύω ότι το έχει χάσει τουλάχιστον το 80%. Τόσο πολύ, ε? Τόσο πολύ, ναι. Και τι μέλη γενέστε? Τι θα γίνει από εδώ και στο εξής? Ό,τι έγραψα στα βιβλία μου. Είναι λίγο απαισιόδοξα αυτά που γράφετε. Εντάξει, να μην τα λέμε πάλι. Ό,τι έγραψα στα βιβλία μου και στις προηγούμενες εκπομπές και συνέντευξη που έδωσα σε περιοδικά μεγάλα, mm-hmm, την πρωτοχρονιά, ναι, όλα βγήκανε για πώς πάει ο ελληνισμός. Άκης Ρετζέπης, όσοι ενδιαφέρονται και όσες ενδιαφέρονται να τον γνωρίσουν από κοντά και να δουν πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό το θαύμα, αυτό το θαύμα ανθρώπου που πρικισμένο από το Θεό χρησιμοποιεί αυτό το δώρο του, την έκτη αίσθηση, για το καλό του ανθρώπου, για το καλό ολόκληρης της ανθρωπότητας, κυρίως όμως της πατρίδας του και των ανθρώπων που ζουν μέσα εκεί, είναι πολύ εύκολο. Το τηλέφωνο του αναγράφεται στο κάτω μέρος της οθόνης, αλλά μπορείτε να επικοινωνείτε και με το τηλέφωνο της εκπομπής και να παίρνετε πληροφορίες για οτιδήποτε σας απασχολεί, φίλες και φίλοι. Εμείς θα μπούμε σε ένα πρώτο διάλειμμα για να μπορέσουμε να πάρουμε μια πρώτη ανάσα και να ανανεώσουμε το κουράγιο μας για τα πολύ σημαντικά που πρόκειται να λεχθούν στο δεύτερο μέρος. Πάμε λοιπόν σε ένα πρώτο διάλειμμα. Με τα χρώματα του λόγου, δεύτερο μέρος. Είχαμε συζητήσει στην αρχή της εκπομπής μας για συναίσθημα και λογική. Είχαμε ακούσει τις πρώτες τοποθετήσεις και του κυρίου Άκη Ρετζέπη, που απόψε φιλοξενούμε στα χρώματα του λόγου, και του κυρίου Μακρύδη, και είχαμε ενθουσιαστεί από την τοποθέτηση αμφωτέρων. Δίνουμε τον λόγο στον κύριο Ρετζέπη για να τον παρακαλέσουμε να μας λιγάκι φέρει σε εκείνα τα χρόνια τα παλιά, όταν για πρώτη φορά ανακαλύψατε το χάρισμα που έχετε, και να μας πείτε πώς ακριβώς ο κόσμος σας αγκάλιασε και στηρίχθηκε απάνω σας για αυτό σας το χάρισμα. Ναι, ο κόσμος όταν αποδεικνύεις ότι αυτά που λες βγαίνουνε, σίγουρα θα σε αγκαλιάσει. Και όταν είσαι ένας άνθρωπος που δεν έχεις πονηριά, δεν έχεις την εκμετάλλευση, είναι ακόμα καλύτερα, θα σε αγκαλιάσει ακόμα πιο πολύ. Αυτό συνέβαινε με μένα. Από μικρό παιδί, λοιπόν, από 10 χρονών που είχα κάνει μια μεγάλη πρόβλεψη, στο χωριό έρχονταν γυναίκες 20-22 χρονών να τους πω αν θα γίνει ο γάμος τους, αν θα παντρευτούν, αν θα πάρουν το συγκεκριμένο άτομο κτλ. Οι άνθρωποι τότε στο χωριό, μπορούμε να πούμε, κύριε Ρετζέπη, ότι σαν οδηγό τους είχαν κυρίως το συναίσθημα ή τη λογική? Είχαν το συναίσθημα και την οικογένεια. Και την οικογένεια. Δηλαδή, ναι, λογικά, και φυσικά και η λογική. Και η λογική. Ναι. Λογικά σκεφτόντουσαν ποιοι? Αυτοί που δεν είχαν οικονομικό θέμα? Αυτοί που μπορούσαν και ήλεγχαν? Όχι, δεν θυμάμαι εγώ καν, ναι, ότι σκεφτόντουσαν να πάρουν κάποιον που έχει χρήματα την εποχή εκείνη. Α, τότε δεν λέγανε να πάρεις ένα πλούσιο, ας πούμε. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Παραδείγματος χάρη η μητέρα μου την ήθελαν, ξέρω εγώ, 10 πλούσιοι και πήρε τον πατέρα μου. Άρα κατευθυντήρια γραμμή για την μητέρα ήταν με ποιον θα ζήσω καλά ερωτευμένη, ναι, μαζί πήρε του. Πήρε τον πατέρα μου που δεν είχε μόνο ένα παντιλόνι, που λένε. Και άφησε τους πλούσιους. Και άφησε τους πλούσιους. Σήμερα ο κόσμος που έρχεται και σας επισκέπτεται, πώς είναι, πόσο έχει αλλάξει? Σήμερα είναι το να κυνηγείς κάποιος το συναίσθημα είναι περίπου στο 20%. Α, τόσο λίγο. Τόσο λίγο. Κοιτάνε όλοι τι δουλειά έχει ο καθένας, αν έχει σπίτι, που μένει κτλ. Εσείς όταν δίνετε κατευθυντήριες γραμμές στους ανθρώπους αυτούς, γνώμονα τι έχετε, το συναίσθημα και πάλι? Δηλαδή, πού τους λέτε να δώσουν πιο πολύ προσοχή? Στο τι νιώθει η καρδιά όπως, τους? Δυστυχώς. Ή τι λέει η τσέπη όπως, τους? Όπως έχει γίνει σήμερα η Ελλάδα, εγώ πάω κατευθείαν στην οικογένεια.
Η οικογένεια όμως πού πρέπει να στηρίζεται, στο συναίσθημα ή στη λογική? Γιατί πολλοί λένε ναι, δεν κάνω οικογένεια στηριζόμενη σε λογικές σκέψεις ότι δεν μπορώ να τη ζήσω την δεν οικογένεια. Έχουμε, κυρία Λιβανός, όπως έχουν γίνει τα πράγματα σήμερα, δεν έχουμε περιθώριο να κινηθούμε προς το συναίσθημα. Πάμε κατευθείαν στην οικογένεια. Άρα εσείς δηλαδή, λέτε να κάνω οικογένεια έστω και αν δεν αγαπώ τον σύντροφό μου. Ακριβώς. Α, ναι. Ναι. Αυτό δεν είχε λιγάκι. Πολύ σωστή απάντηση. Πολύ σωστή απάντηση. Πολύ τολμηρή απάντηση. Αλλά είχε κάπως. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Δεν είχε λίγο τολμηρό. Ναι, γιατί είναι τολμηρό όταν απομακρύνεσαι από τον ορθολόγο. Εάν όμως ακολουθείς τον ορθολόγο, είναι σωστά. Δηλαδή, διότι η φύση του ανθρώπου είναι να κάνει οικογένεια. Σωστό. Άρα λοιπόν, εάν εμένα οι συνθήκες που διαβιούμε είναι υπόθεση 2 ετών, 5 ετών, 20 ετών. Ναι. Η οικογένεια είναι χιλιάδων χρόνων. Βέβαια. Άρα λοιπόν η οικογένεια έχει τέτοιους πυρήνες μέσα της που έστω και χωρίς σωστό τρόπο θα σε οδηγήσουν στο σωστό δρόμο μέσω της οικογένειας. Και θα σας πω κάτι άλλο που έγραψα στο πρώτο βιβλίο μου. Πέστε μας. Παραδείγματος χάρη, ήρθε μια κυρία η οποία έχει σχέση 3 χρόνια. Μάλιστα. Πολύ καλή σχέση, ερωτευμένη και οι δύο, έτσι τουλάχιστον έλεγαν. Και αυτός όμως δεν πήγαινε σε γάμο. Ήρθε λοιπόν σε μένα και λέω θα σε καθοδηγήσω εγώ. Λοιπόν, πόσες μέρες τη εβδομάδα επικοινωνείς, πόσες φορές την ημέρα μιλάς μαζί του? 5 φορές. Τώρα θα μιλάς 2 φορές. Θα το λες ότι διαβάζω. Α. Λοιπόν, πόσες φορές την εβδομάδα συνευρίσκεστε? 2 φορές. Τώρα θα πεις 1. Γιατί διαβάζω. Αχα. Λοιπόν, και όταν θα φτάσουμε στο μήνα, ναι, θα του ζητήσεις να βγεις έξω να συζητήσετε. Λοιπόν, βγαίνει έξω, συζητάει και λέει ότι εγώ έχω οικογένεια, έχω πατέρα, έχω μάνα, έχω αδέρφια. Ναι. Εγώ θέλω να παντρευτώ. Αν εσύ δεν θέλεις, χωρίζουμε σήμερα. Από εδώ και πέρα, ποιος θα είναι ο άντρας μου, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θέλω την οικογένειά μου. Και τι απάντησε εκείνος? Εκείνος την παντρεύτηκε αμέσως. Να τη λύση, λοιπόν. Την παντρεύτηκε αμέσως. Είναι ο ορθός λόγος. Είναι η ιστορία που δεν αλλάζει. Η ιστορία δεν είναι υπόθεση 10 ετών, όπως το δεν ήταν αυτό σημερινό. Η ιστορία είναι χιλιάδων ετών ιστορία. Και γιατί η οικογένεια στην Ελλάδα είναι τόσο πολύ σφιχτά δεμένη, το λέει η μυθολογία μας. Δηλαδή, η οικογένεια ξεκινάει από την έννοια της εστίας, ξεκινάει που και μπαίνει μέσα ο Απόλλωνας με το φως που παίρνει την πρώτη κατοικία, το κάφκαλο της Χελώνας, την πρώτη κατοικία και την κάνει ηχείο και της δίνει αρμονία, ήχου, την ευλογία ο Απόλλωνας. Γιατί εμείς έτσι ήμασταν για την κατοικία? Και εμάς τώρα που έχουν ορμήξει πάνω στις κατοικίες, είναι μεγάλο έγκλημα. Βέβαια. Διότι μέσα στην ψυχή του Έλληνα είναι το κεραμίδι. Δεν είναι εμείς για να κάνουμε περιουσία. Την κατοικία την έχουμε από τους αρχαιοτάτους χρόνους. Αυτός είναι ο ελληνικός πολιτισμός. Τέλει. Η οικογένεια. Ναι. Και η οικογένεια θέλει την οικία, την εστία. Ναι. Από την εστία ξεκινάμε στα φωτιά. Άρα λοιπόν έχουμε την εστία, μια έννοια της φωτιάς. Την εστία, δεύτερη έννοια της κατοικίας και την εστίαση, που είναι η τροφή, που είναι απαραίτητη για να έχουμε όλα τα άλλα. Σωστό. Άρα λοιπόν βλέπουμε πως το τρισυπόστατο της έννοιας εστίας αμέσως μαζεύεται και φτιάχνει έναν θρόνο ακλόνητο. Που όπου υπάρχει τρισυπόστατο δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα. Άρα αν έχουμε, κύριε Μακρύδη, άντρα, γυναίκα και ένα παιδί τουλάχιστον, έχουμε αμέσως ένα τρίγωνο βασικό. Και έτσι πως το παίρνετε, εγώ το παίρνω με την πλευρά του πατέρα, του παιδιού και του εγγονού. Παιδιού που είναι ένα εγγονού. Άλλο πιο σημαντικό τρίγωνο. Δηλαδή? Δηλαδή είναι οι τρεις κύκλοι της διαιώνισης του ανθρωπίνου γένους στον πλανήτη. Ο παππούς, το παιδί και ο εγγονός. Παππούς, παιδί και εγγονός. Ναι. Σωστό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, σαφέστατα. Πολύ σημαντικό. Έτσι. Και τώρα που το έχουμε διασπάσει, ο παππούς είναι αλλού. Αυτό μεγάλο έγκλημα. Παλιά ζούσαν όλοι μαζί σε ένα σπίτι. Με αυτό ακριβώς. Έτσι. Γι' αυτό αυτά που λέει ο κύριος Ρετζέπης, πιστέψτε με, είναι τόσο σοφά πράγματα, τόσο ιερά πράγματα. Έτσι. Και ο τρόπος που τα λέει, και εάν πάρουν τα βιβλία του και τα διαβάσουν, τότε θα εκτιμήσουν περισσότερο τον κύριο Ρετζέπη. Και να θυμίσω στο σημείο αυτό ότι τα βιβλία του κυρίου Άκη Ρετζέπη παρέχονται δωρεάν. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε για οποιαδήποτε πληροφορία, διευκρίνηση ή κατευθυντήριες γραμμές για την δική σας περίπτωση, είναι να καλέσετε στο νούμερο που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης τον ίδιο τον κύριο Ρετζέπη και να αφαιθείτε στην δική του βοήθεια. Και νομίζω ότι αυτό το κάνετε απλόχερα, κύριε Ρετζέπη.
με πραγματική αγάπη. Όπως έχει γίνει σήμερα η Ελλάδα, και λίγα είναι που κάνω. Και λίγα είναι πράγματι, ναι. Αλλά είναι ουσιαστικά, ναι, πολλά τα λίγα. Είναι ουσιαστικά, ναι. Μην μου πείτε ότι ο λόγος δεν είναι απίθανος. Λίγα είναι που κάνω. Ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα? Βέβαια, όλοι νομίζουν ότι κάνουν πράγματα και θάματα. Θα σου παρουσιάσω ότι είναι οι μεγάλοι μάγοι, οι οποίοι εχμαλωτίζουν τους πάντες. Μα ο κύριος Ρετζέπης εδώ και χρόνια έχει μιλήσει σε πολιτικούς, έχει μιλήσει σε πολύ υψηλά ιστάμενα στελέχη κυβερνήσεων και τους έχει πει κατά πρόσωπον την αλήθεια. Και τώρα με επισκέπτονται κάποιοι, ναι, μεταμφιασμένοι. Έτσι, Μεταμφιασμένοι, και... εντάξει, για να... τι να κάνουμε από εδώ και πέρα. Τι τους λέτε? Για την Ελλάδα. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι τους λέω. Ας μην ξεχάσουμε ότι... Εννοώ, τους λέτε την αλήθεια, τι πιστεύετε? Πριν τρεις μήνες εδώ είχα μιλήσει για τις τράπεζες. Είδες τι έγινε? Βεβαίως με τις τράπεζες. Βεβαίως είχατε μιλήσει και, ναι, αποδειχθήκατε για άλλη μια φορά σωστός. Ναι, λοιπόν... Και τους λέω κάποια πράγματα τα οποία αυτά είναι, εν πάση περιπτώσει, είναι προσωπικά. Ναι, αλλά για την Ελλάδα. Θέλω να πω όμως ότι να ξέρουν οι τηλεθέτες ότι τους τα λέτε αυτό που λέμε έξω από τα δόντια. Ασφαλώς. Έτσι. Γι' αυτό λέω τι τους λέτε. Δεν τους λέτε ωραιοποιημένα. Γιατί ξέρουν ποιος είμαι, διάβασαν τα... τις συνεντεύξεις που έδωσα, ναι, και ξέρουν ποια είναι η πορεία της Ελλάδος. Με την ίδια έννοια μιλάτε και σε άντρες και σε γυναίκες ανεξαρτήτως ηλικίας που έρχονται να σας βρουν στον, ναι, χώρο σας και να ζητήσουν τη βοήθειά σας. Εσείς, έχοντας την έκτη αίσθηση, πιστεύετε ότι μπορείτε σήμερα, στα χρόνια τα δύσκολα που ζούμε, να περισσώσετε αυτό το θαυμάσιο που περιέγραψε προηγουμένως ο κύριος Μακρύδης της ελληνικής οικογένειας, δηλαδή με κάθε τρόπο αυτή η αιστεία να δημιουργηθεί εξ αρχής, να στηριχθεί σε άλλες βάσεις και να μπορέσει ο Έλληνας να ξαναχτίσει το σπίτι του όπως παλιά? Μεταφορικά εννοώ να ξαναχτίσει το σπίτι, την οικογένειά του δηλαδή. Γιατί αλλιώς, έτσι όπως μιμούμαστε τους Αμερικάνους, τους από εδώ, τους από εκεί, και παίρνουμε ξένα πρότυπα, έχουμε διαλυθεί κυριολεκτικά, κύριε Ρετζέπη. Στην κυριολεξία. Πιστεύετε ότι μπορείτε να το πετύχετε αυτό? Εγώ σε μηδέν χρόνο. Πώς? Σε μηδέν χρόνο δεν μπορώ να αναπτύξω τώρα. Εγώ δεν έχω το κράτος στα χέρια μου, ούτε ποτέ ήρθαν, ούτε είμαι διευθυντής στην ΕΡΤ, ναι, ούτε στο πρόγραμμά της, τίποτα. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Τι δείχνει η τηλεόραση. Δηλαδή η τηλεόραση, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ό,τι διαφημίζει η τηλεόραση πάει πολύ καλά. Ναι. Η οικογένεια... προσφέρει πρότυπα. Η οικογένεια πάει στον πάτο. Βλέπουμε τουρκικές σειρές, βλέπουμε πράγματα εκεί μέσα. Οτιδήποτε. Εντάξει, ναι, δεν θέλω να δείξω τώρα τι βλέπουμε, τα ξέρω όλος ο κόσμος. Τα ξέρει, αλλά από εκεί, ναι, παίρνουμε παραδείγματα. Ασφαλώς, ναι. Άρα εκεί τι γίνεται, είναι εναντίον της οικογένειας, λέτε, αυτά που προσφέρονται στο λαό? Ναι, βιάζονται να μας βίσουν. Δηλαδή να λένε πάρτε διαζύγιο, χωρίστε. Βιάζονται να μας βρίσκουν. Αυτό που λέω τώρα είναι. Τα λέει όλα. Ναι. Είναι ο ρυθμός που εκπέμπει τηλεόραση. Ναι. Όταν ο λόγος που. Κοιτάξτε, τώρα πρέπει να μιλάμε. Ναι. Πώς μιλάμε εμείς τώρα οι τρεις και πώς μιλάνε στην τηλεόραση? Ο ένας πάνω στον άλλον. Βέβαια. Ο ένας γρήγορα. Ναι. Δεν ακούς καταλήξεις. Όχι. Μασάνε τις λέξεις. Εάν είχαμε ένα νερό να πιούμε και δεν ήταν διαφανές όπως είναι εδώ πέρα, ήταν θολό. Θα το πίναμε? Όχι. Κι όμως ο λόγος που εκφέρουμε είναι θολούρα. Σωστό. Άρα γι' αυτό βρισκόμαστε σε μια θολούρα. Και όταν βλέπεις ανθρώπους να συζητούν στα ελληνικά κανάλια, δυστυχώς τσακώνονται συνήθως. Και το πιο σημαντικό είναι, ναι, όταν έχουν να πούνε κάτι σπουδαίο και είναι 7 άνθρωποι και οι 7 άνθρωποι μαζί την ίδια στιγμή λένε το σπουδαίο που ο ακροατής δεν ακούει τίποτε. Ναι, μιλάνε ταυτόχρονα. Εσείς δηλαδή είναι αδιανόητα πράγματα. Ναι. Τρελά πράγματα. Τρελά πράγματα, μα γι' αυτό λέει και ο κύριος Ρετζέπης ότι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Ναι, είναι ακριβολογή. Ακριβολογή. Εσείς, κύριε Ρετζέπη, μας έχετε πει και σε προηγούμενες εκπομπές παραδείγματα όμως ανθρώπων που όντως είχαν φτάσει στο τελευταίο σκαλοπάτι, είτε της απελπισίας, είτε της καταστροφής, είτε δεν ξέρω, πολλών μαύρων καταστάσεων και γενικώς απεσιόδοξων πραγμάτων και τους σώσατε. Ναι. Πώς το κατορθώνετε αυτό? Το κατορθώνω διότι μπαίνω μέσα του. Μπαίνετε με μέσα... την ομιλία του, δηλαδή μπαίνω μέσα στην ψυχή του. Μπαίνει, ναι, στο ρυθμό του. Στο ρυθμό. Στο ρυθμό που πρέπει να έχει. Ναι. Του αλλάζει το ρυθμό της να τρέξω να κάνω τι. Τι... Καλά, αυτό είναι ασύλληπτο που λέμε τώρα. Μα αυτό είναι ο Ρετζέπης. Να μπει στο συνομιλητή σου και να βρει το ρυθμό του. Ε. Ναι. Μα αυτό είναι ο Ρετζέπης, ότι έχει ένα ρυθμό, ναι, που. Εγώ πήρα το βιβλίο όταν το διαβάσω. Mm. Ήταν 3 ώρα το πρωί. 4. Κοιμάμαι, εντάξει, λέω μια ώρα να διαβάσω το βιβλίο του. Μέχρι τις 7 το διάβαζα, δεν μπορούσα να το αφήσω. Έτσι, ε. Ναι. Και ήταν τόσο απλά γραμμένο και έλεγα, μα είναι δυνατόν. Πώς είναι, πρώτη φορά στη ζωή μου συνέβη να διαβάζω ένα κείμενο το οποίο να είναι λες και το έγραφε οποιοδήποτε άνθρωπο. Κι όμως δεν το αφήνεις από τα χέρια σου. Mm-hmm. Γιατί έχει ένα ρυθμό μέσα. Οι άνθρωποι που έρχονται και σας βλέπουν, κύριε Ρετζέπη, έχουν προηγουμένως τύχει να διαβάσουν τα βιβλία σας? Όχι. Ορισμένοι, ναι. Ναι. Αλλά οι περισσότεροι όχι.
Παίρνουν παράδειγμα από τα βιβλία αυτά. Ναι, παίρνουν, ναι. Παίρνουν, ναι. Γιατί εκεί λέτε όμως κάποιες ιστορίες πολλές φορές έτσι που είναι κάπως πιπεράτες, κάπως. Ναι, διαφωνούν με κάποιες ιστορίες, ξέρω εγώ, διαφωνούν από εδώ από εκεί, αλλά γενικώς τους αρέσει πάρα πολύ. Τους αρέσει. Θα σας πω βέβαια ότι μου έχουν πει ότι το έχουν διαβάσει τουλάχιστον 30 φορές. 30? 30 φορές. Α, δηλαδή δεν 30 είναι φορές πριν μία κάποια φορά χρόνια, από... δεν ξέρω τώρα που πήγανε. Πριν κάποια χρόνια. Δεν ξέρω που πήγανε τώρα. Συνεχίζουν και διαβάζουν συνέχεια το ίδιο και ναι, γιατί όταν διαβάσεις. Μία-δύο ιστορίες ναι. Γαλιάζουν. Αγαλιάζει η ψυχή τους, έτσι, ηρεμούν. Δηλαδή ηρεμούν, ακριβώς. Ναι. Είναι ο ρυθμός που λέμε. Ο ρυθμός. Ναι. Μα αυτόν τον ρυθμό, νομίζω, τώρα που είπατε ακριβώς για τον ρυθμό και είπατε ότι ηρεμούν, ήρθα και εγώ στο σημείο να πω στους τηλεθεατές κάτι που μας στείλαν πολλά μηνύματα στο Facebook και γενικά στο Gmail και ρωτούσαν το εξής. Είπατε, λέει, ότι πηγαίνετε στην Ακρόπολη και αυτοσυγκεντρώνεστε. Ναι. Άρα εκεί ουσιαστικά βρίσκει το ρυθμό του, βρίσκει αυτό που πρέπει να βρει. Τι κάνετε εκεί στην Ακρόπολη, θέλετε εκεί, να μας το ξαναπείτε. Όταν περπατάς στην Ακρόπολη, ξεχνάω τα πάντα. Και βρίσκομαι δηλαδή εκεί με τους αρχαίους και πώς ζούσαν αυτοί. Συγγνώμη, ξεχνιούνται τα πάντα. Ξεχνιούνται. Όχι ξεχνάω. Όχι ξεχνούνται. Το εγώ δεν υπάρχει εκεί πέρα. Ναι, ξεχνιούνται τα πάντα. Εκεί υπάρχουν τα πνεύματα. Πολύ σωστά. Έτσι, Λοιπόν. Τι γίνεται. Και δίπλα μου περπατάει κόσμος, εγώ θα έλεγα δεν τον βλέπω. Τον κόσμο. Είστε αλλού δηλαδή. Είμαι αλλού. Γυρνάτε πίσω δεν στο δεν τον παρελθόν. Βλέπω δηλαδή. Καμιά φορά έρχεται κάποιος που με ξέρει, μου μιλάει και εγώ προσπερνάω τρία βήματα και τότε άκουσα ότι κάποιος μου μίλησε. Ναι. Περπατάω, βρίσκομαι αλλού. Λέτε ότι βρίσκεστε στην αρχαία εποχή, δηλαδή δίπλα σας αισθάνεστε ότι περπατούν αρχαίοι. Ναι. Συνομιλείτε μαζί τους. Ναι, δεν συνομιλώ έτσι. Αυτό γίνεται μια αυτοσυγκέντρωση όταν καθίσω. Α. Λέω τώρα όταν βαδίζω. Ναι, ναι. Όταν βαδίζω, όταν καθίστε, τι κάνω. Όταν βαδίζω, μπορεί παραδείγματος χάρη να είσαι μπροστά μου να έρχεσαι και να είσαι εδώ. Λογικό. Λογικό. Ναι. Όταν καθίσετε όμως, πώς αυτοσυγκεντρώνεστε, τι κάνετε εκεί. Όταν καθίσω, κάνω μια αυτοσυγκέντρωση. Ναι. Είναι ένας τρόπος τώρα, δεν μπορώ να το όχι, μα δεν θέλουμε λεπτομέρειες. Ναι. Να καταλάβουμε τι γίνεται. Ναι, είναι δύσκολη η αυτοσυγκέντρωση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ναι. Αλλά όταν όμως είναι να βγάλω μια πρόβλεψη, είτε από πελάτη οτιδήποτε. Ναι. Είναι εύκολο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πάω κατευθείαν στην πρόβληση στο πελάτη. Το να μιλήσω με τους αρχαίους κλπ. Αυτό έχει γίνει τουλάχιστον τρεις φορές. Και χωρίς να το έχετε συζητήσει, μας είχατε πει. Δηλαδή γίνεται χωρίς να το περιμένετε ξαφνικά. Ναι, ξαφνικά. Ναι. Ενώ πολλές φορές που το θέλετε δεν γίνεται. Πολλές φορές που το θέλω δεν γίνεται. Έτσι. Είπατε όμως να έρθει κάποιος και να σας πει το πρόβλημά του και για να το λύσετε, εσείς πηγαίνετε στην Ακρόπολη για να αυτοσυγκεντρωθείτε. Δηλαδή μια μάνα, ένας πατέρας, ένας ερωτευμένος. Ναι, όταν έχω κάποιο σοβαρό πρόβλημα, πηγαίνω στην Ακρόπολη. Γιατί, εκεί τι βρίσκεται για να γιατί, βοηθηθείτε. Εκεί μένω βέβαια, εκεί μένω. Ναι, εκεί μένετε κιόλας βέβαια. Ναι. Και παίρνω μέσα στο μήνυμα που θέλει μια κυρία, ένας κύριος. Δηλαδή αν μείνετε στο χώρο σας, στο σπίτι σας και αυτοσυγκεντρωθείτε, δεν έχει την ίδια δύναμη. Στις περισσότερες περιπτώσεις τις βγάζω μέσα στο σπίτι μου. Α. Λέω κάποια δύσκολη πρόβλεψη, ας πούμε. Ναι, αλλά και από τηλεφώνου το κάνετε αυτό. Και σε εξ αποστάσεως δηλαδή περιπτώσεις. Ασφαλώς το κάνω και έχω σώσει πάρα πολλές κυρίες και κυρίους. Ναι. Το νούμερο του κυρίου Ρετζέπη στο κάτω μέρος της οθόνης στην διάθεση όσων αμφισβητούν ή απορούν και εξίστανται με όλα αυτά που ακούγονται, αλλά είναι η απόλυτη αλήθεια και μπορεί ο κύριος Μακρύδης να μας βεβαιώσει για ποιο λόγο είναι η απόλυτη αλήθεια. Γιατί αυτά που λέει δεν είναι υπερβολές, κύριε Μακρύδη. Αυτό το πράγμα δυστυχώς. Ευτυχώς οπωσδήποτε, αλλά δυστυχώς για την κατάσταση που παρόλο που έχουμε ότι είναι πραγματική αλήθεια, εμείς επειδή δεν διαβάζουμε, ψάχνουμε να βρούμε τις βλακίες που λένε τριγύρω μας. Μα ο Ελλήν λόγος είναι επί χιλιάδων χρόνων ο ίδιος και μάλιστα έχουμε την απίθανη έννοια των γραμμάτων που είναι σύμβολα. Το σύμβολο τι σημαίνει? Ότι χωρίς να σου ομιλεί, σου εξηγεί. Το βάλω είναι βάζω κάπου κάτι. Το συμβάλλω είναι εξφενδονίζω κάτι. Το σύμβολο αυτή την έννοια έχει. Σου εξφενδονίζει έννοιες. Τις παίρνεις μέσα σου. Τις κάνεις κτήμα σου. Άρα ο κύριος Ρετζέπης πώς λειτουργεί δηλαδή. Έτσι, όταν μιλάει έτσι με κάποιον. Έτσι είμαστε όλοι οι άνθρωποι. Εφόσον χρησιμοποιούμε την ελληνική αλφάβητο. Η ελληνική αλφάβητος είναι αλφαβήτα γάμα. Δεν είναι άμπεσε. Δεν είναι μουγκρίσματα. Άρα κάθε γράμμα έχει έννοια. Η έννοια αυτή εδώ πέρα με τις σύλλαβες απαρτίζει ένα συναίσθημα μέσα μας
που αυτό είναι που είπατε σήμερα μας ενδιαφέρει να το αποκτήσουμε ή το έχουμε χάσει. Ναι, γιατί δεν έχουμε συναίσθημα πια. Το συναίσθημα είναι ένας ηρμός, όπως είναι το τρένο που έχει το κάθε βαγονάκι, είναι ένας ηρμός ο οποίος αν κάτι χαθεί ενδιάμεσα, είτε η συλλαβή δεν είναι καθαρή, είτε μας ίσουμε ή εμείς πάει το μυαλό μας αλλού, το λέμε χωρίς να συμμετέχει η ψυχή μας, όλα αυτά τα πράγματα συμβάλλουν στο να μην να λέμε λέξεις και να μην εννοούμε τίποτε. Η λογική όμως πώς νοείται, ο σύγχρονος Έλληνας χρησιμοποιεί λογική. Μα πώς θα δημιουργηθεί η λογική όταν αυτά που λέμε δεν τα αποκρίνονται, δηλαδή στα γαλλικά, στα αγγλικά, ο ουρανός. Ναι. Στα ελληνικά είναι ορά, ο νους. Mm-hmm. Σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα δεν υπάρχει η λογική του ορά, ο νους, ουρανός. Είναι sky. Τι δουλειά έχει το C που βλέπω, το mind, ο νους και το sky του ουρανού. Μάλιστα. Μα δεν υπάρχει σύγκριση. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει τίποτε. Άρα ένα μαστίγιο, αυτό θα λες, αυτό είναι. Μάλιστα. Ενώ σε εμάς το παιδί, το μικρό, όταν ακούει τη λέξη ουρανός, ήδη ξέρει μέσα του τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση με την ελληνική γλώσσα, καμία άλλη γλώσσα δεν μπορεί να συγκριθεί, γι' αυτό και είναι και η αρχαιότερη, γι' αυτό και είναι και η πλέον πολύτιμη που θα έπρεπε να διαφυλαχθεί, αλλά δεν κάνουμε τίποτα για να την διαφυλάξουμε. Έχουμε όμως άτομα σαν τον κύριο Ρετζέπη, ο οποίος μια ζωή πασχίζει για αυτό που λέμε Ελλάδα, μια ζωή πασχίζει για αυτό που λέμε οικογένεια και ανθρώπινες σχέσεις. Οικογένεια και ανθρώπινες σχέσεις, κύριε Ρετζέπη, που εσείς πιστεύετε ότι τι πρέπει να θυσιάσουν σήμερα οι άνθρωποι για να μπορέσουν να τα έχουν. Τίποτα, να κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Όπως? Να μην θυσιάσουν τίποτα. Που καθένας που έρχεται, η κοπέλα όταν ανεβαίνει θα πρέπει να πει ότι εγώ θα κάνω αυτά τα παιδιά. Δεν θα θυσιάσει λίγο το δικό της, ας πούμε, προσωπικό χρόνο από την καλοπέρασή της, από τη βόλεψή της, από... Εγώ, κυρία Λιβανό, θα σας πω το εξής. Ναι. Εγώ θα πάρω την εκδοχή ότι θυσιάζει. Ναι. Στην πορεία όμως, στην πορεία, θα δει ότι αυτά που έπρεπε να κάνει η οικογένεια και δεν τα έκανε για να περάσει καλά, ντρέπεται για αυτά που έκαναν. Μας τα λένε οι ίδιοι. Δηλαδή, όταν φτάνουν εκεί, καλύτερα λέει να κάναμε τα παιδιά μας, να είχα πολλά παιδιά, παρόλο που πήγα στο Παρίσι, πήγα στο Λονδίνο, πήγα στη Νέα Υόρκη, δεν θέλω τίποτα από αυτά. Τι έχω δημιουργήσει εγώ μέχρι τώρα. Τι μου έχει μείνει πια. Τα διπλώματα, τα διπλώματα πάνε. Ναι. Πάνε στα σκουπίδια. Παιδιά έχει, όχι. Θα θυσιάσει λοιπόν τον εαυτό της για αυτό που πρέπει, να κάνει την οικογένειά της. Ναι, αλλά θα πούνε οι νέες κοπέλες που ακούνε, καλά τι, εγώ δεν πρέπει να σπουδάσω, δεν πρέπει να έχω παράλληλα, τα πτυχία μου, τα διπλώματα. Παράλληλα θα σπουδάσει και να γίνει γιατρός και ό,τι θέλει. Παράλληλα. Α, παράλληλα. Αυτά, δηλαδή, λέτε αυτά να τα έλεγα στην εκπομπή μου. Ναι. Όχι. Να μην παραμερίσει το θέμα σχέση. Όχι. Πρώτον, ότι τα παιδιά, η γυναίκα τα κάνει μέχρι 30 χρονών, όπως λένε οι γυναικολόγοι. Λοιπόν, μετά πάνε και εξωσωματικές. Το οποίο αυτά έπρεπε να προβάλλει η ελληνική τηλεόραση, το οποίο δεν τα προβάλλει ούτε τα ιδιωτικά κανάλια ούτε κανένας. Ναι. Αυτά που λένε οι γιατροί. Μάλιστα. Διότι μετά αρχίζουν τα προβλήματα. Τα ξέρω εγώ που έρχονται στο γραφείο μου, έχουν κάνει έξι εξωσωματικές. Εξωσωματικές. Κάνουν και αμβλώσεις όμως. Καλά, αμβλώσεις. Ναι. Σπάνια να βρεις να μην έχει κάνει αμβλώσεις. Να μην έχει κάνει. Ναι. Σπανίζει αυτό το πράγμα. Το οποίο και αυτό το καυτηριάζεται κάθε φορά. Ναι. Κάθε φορά λέτε ότι κρατήστε το παιδί, μην κάνετε εύκολα άμβλωση. Το έχετε πει πάρα πολλές φορές και έχετε παραξηγηθεί και γι' αυτό που λέτε. Έχω παραξηγηθεί, ναι. Ναι, γιατί όταν το παιδί αυτό προέρχεται από σχέσεις που είναι ημιπαράνομες, εκεί τι γίνεται. Εγώ όμως έχω φέρει στον κόσμο τουλάχιστον 3.000 παιδιά. Ναι, αλλά όταν είναι, θυμάστε την περίπτωση με τον γαμπρό, την πεθερά και την ύφη που έγινε εκεί. Ένα παιδί το οποίο θα πήγαινε κατευθείαν για άμβλωση. Ναι, αλλά υπήρχε ένα ζευγάρι, μία νέα γυναίκα και ένας νέος άντρας. Και ξαφνικά ο σύζυγος πήγε με την πεθερά. Ναι, έγινε ένα ατύχημα. Και η πεθερά έμεινε έγκυος. Έμεινε έγκυος και εγώ εμπνεύσα και κράτησαν το παιδί. Ναι. Τέτοιες άλλες περιπτώσεις έχετε πολλές. Όχι, σε τέτοια κατηγορία δεν έχω, αλλά εντάξει, σε περιπέτειες ναι. Σε περιπέτειες πολλές, όπου σώσατε παιδιά δηλαδή από άμβλωση. Ναι. Και σήμερα ζουν και βασιλεύουν, που λένε. Ασφαλώς, ναι. Μάλιστα. Τι να πούμε, Άκης Ρετζέπης μοναδικός σε αυτά τα οποία λέει και ο κύριος Μακρύδης μοναδικός στον τρόπο που συμπληρώνει τα λεγόμενα του κυρίου Ρετζέπη, αλλά και το διάλειμμα που θα ακολουθήσει είναι υποχρεωτικό, γι' αυτό θα επανέλθουμε ταχύτατα.
Με τα χρώματα του λόγου, τρίτο και τελευταίο μέρος, σε μια καταπληκτική συζήτηση που απόψε έχει θέμα το συναίσθημα και τη λογική και τι κάνουν οι σύγχρονοι Έλληνες για αυτό. Τι κάνουν βέβαια κυρίως όταν έχουμε δίπλα μας έναν καθοδηγητή εντός εισαγωγικών σαν τον κύριο Άκη Ρετζέπη, άτομο πρικισμένο από τον Θεό που διαθέτει την έκτη αίσθηση και βοηθάει τους ανθρώπους στα ανθρώπινα προβλήματά τους. Τότε έχουμε πολλά ακόμη που θέλουμε να μάθουμε και αναρωτιόμαστε και σε αυτό το σημείο της εκπομπής θα σας παρακαλούσα να μας πείτε σαν παράδειγμα και για σήμερα μια ιστορία ανθρώπινη όπου παίξατε σημαντικό ρόλο εσείς. Ναι, με την καθοδήγησή σας. Παραδείγματος χάρη, πριν μερικά χρόνια μου τηλεφώνησε ένας κύριος ότι ήθελε να με συναντήσει πριν, λέει, πάω για αυτοκτονία. Ω! Είπε αυτός. Ναι. Τέλος πάντων ήρθε στο γραφείο μου και μου είπε ότι κάθε μέρα που πήγαινε στο σπίτι η γυναίκα το έπεφτε πάνω του. Μη βρει καμιά τρίχα, ότι μη απατάς, που πήγε σήμερα κτλ. Τον ζήλευε. Φαινόταν, έτσι πίστευε αυτή. Εγώ είδα κάτι άλλο όμως. Α, ναι. Στην πρόβλεψη δεν είδα αυτό. Αλλά. Εγώ πήρα το μήνυμα ότι αυτή τον απάτησε και ήθελε αυτό να το κάνει και ο σύζυγος για να πούνε ότι πατσίσαμε και οι δύο. Και αισθανόταν τύψεις αυτή η γυναίκα. Αισθανόταν, δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός ζούσε ένα μαρτύριο. Ναι. Ναι, δεν έχουμε χρόνο τώρα να σας το αναφέρω. Πολύ πρωτότυπη περίπτωση. Ναι, ναι. Έκασε λοιπόν απέναντί μου, μου έλεγε αυτά που έλεγε, εγώ πήρα τα δικά μου μηνύματα. Δηλαδή, άλλα έλεγε εκείνος, άλλα καταλάβατε. Εγώ βρισκόμουν σε άλλο δρόμο. Σε άλλο δρόμο. Ναι. Το είπα, λέω, πείτε μου, λέω, αν γύρω σας υπάρχει κάποια γυναίκα, λέω, που σας θέλει. Ναι, λέει, πάω σε ένα φίλο μου, λέει, και έχει μια χείρα εκεί πέρα η οποία με φλερτάρει κάπου-κάπου. Λοιπόν, μία από αυτές τις μέρες, λέω, πήγαινε της Καναδόρου, θα συνευρεθείς μαζί της και όταν θα πας στο σπίτι, θα πεις στη γυναίκα σου, αυτή θα έρθει πάνω στο σπίτι σήμερα τι έχεις εδώ και λοιπά και εσύ θα το πεις ότι μέχρι τώρα άδικα με κατηγορούσες, αλλά σήμερα πήγα. Αυτό είναι πάρα πολύ επαναστατικό που λοιπόν, είπατε. Το εξήγησα βέβαια ότι τι συνέβη στη γυναίκα του, ότι αυτή σε απάτησε και θέλει να το κάνεις και εσύ. Και το πίστεψε, το δέχτηκε αυτό, έτσι. Το δέχτηκε. Είπε θα με σκοτώσει αυτή, είπε κάποιες φορές θα με σκοτώσει, άμα το πω. Θα με κάψει, λέει, με βιτριόλ και λοιπά και λοιπά. Εγώ τον καθησύχασα με τον καιρό, ναι. Το αποφάσισε λοιπόν, πάει με στο σπίτι. Μέχρι τώρα άδικα με κατηγορούσες, αλλά σήμερα πράγματι σε απάτησα. Και δεν μου λέτε είχε απάνω του στοιχεία, δηλαδή. Δεν ότι είχε να στοιχεία φαίνεται. Απάνω, είχε πληθεί, ήταν λίγο ντυμένος καλά. Ναι. Και όταν είπε ότι σήμερα σε απάτησα, τότε αυτή πήγε στο σαλόνι, στη γωνία που είχαν τους Αγίους εκεί πέρα στον τοίχο. Εικονοστάσια. Ναι, έσκυψε κάτω και έκανε το σαυρό τη και λέει, επιτέλους, λέει, τώρα λέει, ησύχασα, είπε στο Θεό. Τώρα πολύ περίεργη περίπτωση. Ναι. Πολύ περίεργη περίπτωση. Ανοιχτό βιβλίο, κύριος. Αδιανόητη περίπτωση. Δηλαδή, είδατε εσείς πριν γίνουν όλα αυτά τι είχε ακριβώς γίνει. Ότι είχε πάει και το αισθανόταν τύψεις. Δηλαδή, δεν ήταν η γυναίκα που είπε θα το κάνω αυτό, παρασύρθηκε και πήγε. Και το αισθανόταν τύψεις. Όταν τον απάτησε, δηλαδή δεν το έκανε σκόπιμα. Όχι, παρασύρθηκε. Και πώς λέμε, η γυναίκα είναι το αδύναμο φύλο, ναι. Παρασύρθηκε λοιπόν. Το είχε βάρος στη συνείδησή της. Το είχε βάρος, ναι. Και περίεργος ψυχολογικός μηχανισμός, κύριε Μακρύδη, ναι. Όμως, να φέρνει δηλαδή αυτό το βάρος στην ψυχή της και να θέλει να το μετριάσει, αναγκάζοντας το σύζυγο αυτό να κάνει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι μια θολούρα. Μέσα στην καθαρότητα φαίνεται. Ναι. Αυτή η περίπτωση του Ρετζέπης. Έτσι, Γιατί αν δεν το έβλεπε τώρα με την ικανότητα που έχει να βλέπει τι ακριβώς γίνεται, δεν θα μπορούσε να βοηθήσει, θα έλεγε άλλο τον άλλο. Σκεφτόταν να τρέξει τα μυαλιά στον αέρα. Δηλαδή τόσο του είχε κάνει το βίο αβίωτο. Έπεφτε πάνω του κάθε μέρα. Κάθε μέρα και τον έψαχνε. Ναι. Μήπως βρει κάτι, ένα κραγιόν, μία τρίχα, ένα στοιχείο, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Είναι κάποια πράγματα απίστευτα. Βέβαια, οι άνθρωποι. Έτσι είναι έτσι η καθημερινότητά μας. Ναι, έτσι ζουν. Αλλά δυστυχώς δεν την ομολογούμε. Mm-hmm. Είδατε, μόλις το ομολόγησε, το συζήτησε με τον κύριο Ρετζέπη. Λυτρώθηκε. Αμέσως λύθηκε το πράγμα. Ναι. Γιατί όμως συμβαίνει, κύριε Μακρύδη, αυτό. Διότι η καθαρότητα κυριαρχεί, θέλουμε δεν θέλουμε. Το σκότος δεν μπορεί να κυριαρχήσει του φωτός. Και προηγουμένως αυτά που λέγατε εδώ πέρα, το τι συμβαίνουν με τα διπλώματα κτλ. Αυτό είναι μια απόδειξη ότι το δίπλωμα, ως στην εποχή που ζούμε, ναι. Δεν έχουμε διπλώματα. Έχουμε δουλειά. Βεβαίως. Δεν έχουμε δουλειά. Όχι. Άρα λοιπόν. Και δύο και τρία διπλώματα. Άρα βλέπουμε πως η λογική μόνη της, εάν δεν ακολουθεί
και το συνέστημα μαζί. Δεν κάνουν τίποτε. Δηλαδή, ζούμε τα πράγματα που είναι πεντακάθαρα μπροστά μας, αλλά εμείς πέρα βρισκόμαστε. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει επί καθημερινής βάσεως ότι ανοίγουμε το στόμα μας και λέμε λέξεις χωρίς νόημα. Το συνέστημα όταν δεν υπάρχει και υπάρχει μόνο η λογική ή μόνο όταν υπάρχει το συνέστημα και δεν υπάρχει καθόλου λογική, το τρίγωνο του Πυθαγόρα είναι ωραιότατο το πόσο μας καθοδηγεί. Εντάξει, το πόσο όλο όσο απομακρυνόμαστε από την κάθετη που είναι ο θείος λόγος, ο ορθός λόγος και πάει η μία υποτείνουσα η κάθετη που παίρνει και την η άλλη κάθετος και η υποτείνουσα που μεγαλώνει και απομακρύνονται από το θείο λόγο, τον κάθετο λόγο, τον ευθύ λόγο, τον ορθό λόγο. Ναι. Και φεύγοντας ο άνθρωπος από τη ζωή, σημασία έχουν οι υποτείνουσα και οι άλλοι κάθετος να συμπέσουν μαζί με την κάθετο του θείου λόγου, του ορθού λόγου. Η γυναίκα αυτή, στο παράδειγμα που παρουσίασε ο κύριος Ρετζέπης, είχε βάρος συναισθηματικό. Ναι. Η λογική της όμως, τι της έλεγε? Ήταν τίμια γυναίκα. Ήταν τίμια γυναίκα. Ήταν τίμια. Άρα ίσως είχε δηλαδή, ήταν μια σύγκρουση ανάμεσα σε συναίσθημα και σε... Στο μυαλό της, ναι. Η τιμιότητα πήγαινε εκεί. Δεν θα έπρεπε να είναι όμως εκεί. Στο μυαλό της. Ναι. Και εκεί κατέριψαν μέσα της όλα. Έκτοτε η σχέση του συνέχισε κανονικά. Ασφαλώς, κανονικότατα ήταν... Και πιο αγαπημένη από πριν. Πιο αγαπημένη από πριν. Απίστευτα πράγματα. Ναι. Απίστευτα πράγματα και... Απάτησε δηλαδή τη γυναίκα του, όπως γράφω στο θέμα, και έφερε γαλήνη στο σπίτι. Απάτησε τη γυναίκα και έφερε γαλήνη στο σπίτι. Δηλαδή, αν το διαβάσει κανείς, πρέπει οπωσδήποτε να διαβάσει την ιστορία για να καταλάβει τι εννοείται. Ακριβώς, ναι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, γιατί είναι η ζωή με τα χρώματά της τα αληθινά. Ακριβώς. Και είναι και ο λόγος που πολύ σωστά είπατε, κύριε Μακρύδη, που ουσιαστικά δεν τον γνωρίζουν οι σύγχρονοι Έλληνες. Δεν μιλάμε. Δεν μιλάμε καν. Μουγκρίζουμε. Ναι. Μιλάμε ξένη γλώσσα, όχι ελληνική. Σαν επίλογο δηλαδή, τι θα προτείνατε στους τηλεθεατές και τις τηλεθεάτριες μετά την απόψινή συζήτηση? Ναι, ότι να ενσκύψουμε στο ελληνικό αλφάβητο, το οποίο δίνει λύσεις σε όλα τα προβλήματα. Δεν υπάρχει άλλο το πρόβλημα. Είναι ηλίθιο πράγμα στην σημερινή εποχή, μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια λειτουργίας αυτής της αλφαβήτου, να νομίζουμε εμείς ότι μπορούμε να δώσουμε οποιαδήποτε λύση, η οποία θα είναι η σοφία. Η σοφία είναι στο ελληνικό αλφάβητο. Μάλιστα. Κύριε Ρετζέπη, τι έχετε να προτείνετε στους ανθρώπους που απόψε σας ακούσαν και πιστεύω επηρεαστήκαν από αυτά που είπατε? Σίγουρα επηρεαστήκανε. Εγώ πιστεύω ότι όσο υπάρχουμε πρέπει να ακολουθούμε την οικογένεια, να κάνουμε περισσότερα παιδιά και να πιστέψουμε ότι η ανατροπή ίσως κάποια μέρα να έρθει. Εσείς έχοντας την έκτη αίσθηση, βλέπετε ότι μπορεί να γίνει αυτό στα χρόνια που ακολουθούν? Θα γίνει η ανατροπή? Δυστυχώς, εγώ λέω δεν θα γίνει. Πάλι το λέτε ομά. Ομά, ναι. Δεν λέτε ψέματα, λέτε την αλήθεια πάλι. Την αλήθεια. Πλην όμως λέτε ότι πρέπει να πασχίζουμε γι' αυτό. Να πασχίζουμε και εγώ να σπέσω έξω. Να πασχίζουμε για και την ανατροπή. Καλό. Και αυτό καλό. Ναι. Δηλαδή, αυτό που μετράει είναι η προσπάθεια και όχι το τέλος της διαδρομής. Ακριβώς. Ευχαριστώ. Αμφότερους εγώ, για Λιβάνος, τα πολύ ενδιαφέροντα που καταθέσατε απόψε. Φίλες και φίλοι μου, νομίζω ότι ήταν μεστή η κουβέντα που ακούσαμε και σίγουρα έχετε βγάλει τα συμπεράσματά σας προς όφελος και προς το καλό της προσωπικής σας ζωής. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά, γεροί, δυνατοί και να μην ξεχνάτε να αγαπάτε την Ελλάδα. Καλή σας νύχτα.